Ένα ταπεινό βιντεάκι. Opening Age of Overlord. Set σχετικά καινούριο. Μία-δύο εβδομάδων, ξέρω εγώ, κάπου εκεί. Από εδώ θέλουμε κυρίως SP. Από Secret Rare να την SP. Αλλά κομπλέ γενικά. Ή το... πώς λέγεται, η Diabell. Δεν θυμάμαι ποιος χώρος είναι. Secret Rare, ναι, ή αυτό. Μισό λεπτό. Ανοίγω. Ναι, κάτι από όλα αυτά. Typhon από... τέλος πάντων, ναι, ή Typhon ή κάτι. Κάτι τέτοιο θα ήθελα, ιδανικά. Τώρα κατά τα άλλα, το μπλε 24 packs. Θα δείξει. Θα δείξει τώρα άμα τύχουμε κάτι καλό. Μπορεί, θα δείξει, δεν ξέρω. SP, Little Knight, ιδανικότερα. Με τυφλός, δεν το είδα καν. Δεν ξέρω γιατί ξαναβλέπω. Βλέπω τα commons, δεν θυμάμαι τι έχει και τι δεν έχει. Το μόνο που θυμάμαι που είναι από commons το Oken και Gen που έχουν φάσει. Αλλά τώρα δεν θυμάμαι και commons και χαζεύω λίγο. Και δεν ξέρω κατά πώς ακούγομαι στο βίντεο, δεν πειράζει. Age of Overlord, πολύ ωραίο σετάκι. Κάτι βλέπω. Snake Eye. Να δω κι άλλα, εντάξει. Οκ, κοίτα. Εγώ είπα, θέλω 2-3 συγκεκριμένες κάρτες. Χώρους κάρτες κομπλέ. Αλλά ναι. Starlight Typhon! Starlight! Πόσο κολόβαρδος είμαι ρε μάγκες. Πόσο κολόβαρδος. Βάλουμε... εδώ έχει τα σκουπίδια, δεν πειράζει. Δεν ξέρω κατά πόσο. Θα υπερφέρουν τα σκουπίδια. Δεν το πιστεύω, Starlight. Πω, κολοφαρδία. Starlight. Και τον ήθελα και τον Typhon που είπα, αλλά ήταν και σε Starlight, ακόμα καλύτερο. Δεν ήταν Starlight, τι λέει. 25th anniversary. Δεν ξέρω γιατί είπα Starlight. Μοιάζει όμως, έχω να πω. Μοιάζει με Starlight, αλλά είναι 20 τέτοιο. Typhon σε 25th anniversary. Πολύ καλό pool, πολύ καλό. Μόνο με αυτό είμαι ευχαριστημένος. Μόνο με αυτό. Μόνο με τον Typhon 25th anniversary είμαι πολύ ευχαριστημένος. Ο Gen που έλεγα πριν, τα μόνα common που ξέρω. Δεύτερος τέτοιος, εντάξει. Όχι Starlight, γιατί δεν ξέρω γιατί το λέω ακόμα Starlight. Αλλά δεν πειράζει. Το κάτι μολύβια. Τα commons. Super. Αυτά είναι σκατομαλακίες. Αλλά ναι, κατά τα άλλα, άμα μας δώσει και SP, δηλαδή θα είναι ό,τι πρέπει. Το Secret. Simple. Ναι, δεν θυμάμαι καν τις κάρτες, μόνο αυτές που ανέφερα στην αρχή.
Α, και Diabell δεν είχα πει, δεν ξέρω αν είπα. TG all clear. Σκουπίδια. Έχουμε γεμίσει. Synchro Rumble. Ναι, δεν ξέρω γιατί τα ξαναβλέπω τα commons. Πω. Δεν μπορώ να τα βλέπω έτσι. Ακατάστατα. Μαλακίες. Τώρα δεν θυμάμαι η Super Air Ultra Air, δηλαδή εκεί δεν θυμάμαι διαφορά. Ξέρω εγώ αν αυτή είναι η Super Air που έχει τα γράμματα ή αυτή, ή το αντίθετο η Ultra Rare, δεν θυμάμαι. Αλλά ναι, αυτή είναι πιο σπάνια. Πιο σπάνια, επειδή είναι τα χρυσά γράμματα, αλλά δεν θυμάμαι τώρα την ονομασία. Εντάξει, δεν πειράζει. Όπως βγει. Όπως μας βγει. Δηλαδή αυτή που δεν έχει χρυσά γράμματα είναι πιο συχνή από την άλλη που δεν είναι. Τέλος πάντων. Απλά δεν θυμάμαι ότι είμαστε ως Yu-Gi-Oh! Παίχτες. Ως εγώ δεν θυμάμαι καν. Φαντάσου. Να, αυτό τον έλεγα το χώρους. Πολύ καλό πουλ και αυτό. Πολύ καλό. Secret Rare. Από τα καλύτερα Secret Rare το set. Και ο Ken. Και ο Gen πριν. Από τα καλύτερα Secret Rare το set. Δώσε μας SP. Άμα μας δώσει SP. Νομίζω έχει 2 Secret Rare, οπότε εντάξει. Δεν είναι κακό pool, αλλά δεν μου αρέσουν το deck το Labyrinth. Εντάξει, για να δούμε όμως. Αρχίδια. Μισό λεπτό. Εντάξει, κομπλέ είμαστε, δηλαδή για τα pools που... τα σημαντικά pools. Ήταν full κομπλέ. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνονται τα σκουπίδια, αλλά δεν πειράζει. Πω, μας έχει πρίξει με τον Striker, μόνο αυτόν μου δίνει. 3 τέτοια και είναι άχρηστος. Όχι άχρηστος, είναι... ναι, το deck είναι άχρηστο. Πω. Gen. Χώρος, εντάξει, δεν έχει άλλο secret. Εντάξει, δεν ήταν κακά pool. Εννοείται. Μόνο με το... τέτοιο. Πώς λέγεται ρε μαλάκα. Το 25th. Όπως λέμε βγάλαμε και profit. Dark Hole Dragon.
Έλα, 2 pack. Να. Έλα, τελευταίο pack για τύχη. Θα πάρω secret κάτι καλό, αλλά αρχίδια μπλε. Αλλά οκ. Πολύ decent. Τα commons εδώ. Κάνουμε ένα mini recap. Ένα mini recap. Μισό λεπτό. Είναι ότι κάναμε pull. Για να δεν έχει σημασία, τα καλά είναι αυτά. Το χώρο στο secret rare. Καλά, εντάξει. Αυτό. Εντάξει, κομπλέ. Νομίζω κομπλέ. Αυτά.